Γεια σας! Στη διάρκεια του βίντεο αυτού θα αναφερθούμε στην εφαρμογή pServer, στο τι σας προσφέρει και θα σας κάνουμε μία απλή επίδειξη του τρόπου λειτουργίας. Πρόκειται για μία προηγμένη εφαρμογή ανοιχτού κώδικα που αναπτύχθηκε από το Δημόκριτο και ολοκληρώθηκε με τη συνεργασία της SciFi. Ο pServer ενσωματώνεται στον ιστότοπο ή στην εφαρμογή σας και είναι μία υποδομή που σας δίνει τη δυνατότητα να διαθέσετε προσωποποιημένες υπηρεσίες. Προσφέρει πλουσιότερη εξατομικευμένη εμπειρία στον τελικό χρήστη, αποτελεσματικότερη πλοήγηση και φιλικότητα στη χρήση. Επίσης, σας παρέχει μία σειρά δεδομένων χρήσιμων για την αναβάθμιση της ποιότητας των υπηρεσιών σας. Λειτουργεί έξυπνα, παίρνοντας υπόψη δημογραφικά στοιχεία, τρόπο περιήγησης και χρήσης, τα επεξεργάζεται και σας επιτρέπει να απευθύνεστε στον καθένα με τρόπο προσωπικό. Και σας θυμίζουμε, σας το διαθέτουμε δωρεάν. Επειδή ο pServer γράφτηκε σε Java, μπορεί να εγκατασταθεί σε οποιοδήποτε λειτουργικό περιβάλλον χρησιμοποιείτε. Αμέσως μετά, μπορείτε να αποκαταστήσετε επικοινωνία με τον ιστότοπο ή την εφαρμογή σας. Για την καλύτερη κατανόηση του τρόπου λειτουργίας της εφαρμογής, φτιάξαμε μία δοκιμαστική ιστοσελίδα με τη μορφή ενός απλού ειδησεογραφικού website. Για να μπορέσει να είναι αποτελεσματικός ο pServer, πρέπει πρώτα να εγγραφούμε χρησιμοποιώντας τα πεδία πάνω αριστερά στη σελίδα, εδώ, και στη συνέχεια να συνδεθούμε σαν χρήστες. Κάνουμε λοιπόν registration και μετά login. Δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά όσα περισσότερα δημογραφικά μας στοιχεία συμπληρώσουμε, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχουμε. Όπως μπορείτε να παρατηρήσετε, υπάρχουν 4 κατηγορίες θεμάτων, στις οποίες μπορείτε να πλοηγηθείτε είτε επιλέγοντας από την αριστερή στήλη, είτε επιλέγοντας κατευθείαν από τις κεντρικές προεπισκοπήσεις τους. Για να αποκτήσει μια ιδέα των προτιμήσεών μας, ο pServer πρέπει να διαβάσουμε άρθρα που μας ενδιαφέρουν. Στην περίπτωσή μας, υποθέτουμε ότι μας ενδιαφέρει η έρευνα στη βιολογία. Διαβάζουμε λοιπόν ενδεικτικά 3 σχετικά άρθρα. Από την κατηγορία Science, Watermelon Genome, ωραία, Stem Cells, ενδιαφέρον, και Cellular Aging, ωραία. Ζητάμε έπειτα να μας προταθούν άρθρα πατώντας εδώ. Ο pServer δεν μας ξέρει ακόμα καλά, αλλά παρατηρούμε ότι το περιεχόμενο των άρθρων που μας προτείνει σχετίζεται άμεσα με τη βιολογική έρευνα. Διαβάστε προσεκτικά το User's Guide του pServer και μην διστάσετε να υποβάλλετε τα σχόλια και τις παρατηρήσεις σας στο σχετικό φόρουμ που μπορείτε να βρείτε στην αριστερή στήλη εδώ. Τέλος, θα μας βοηθούσε πολύ αν συμπληρώνετε την ειδική φόρμα αξιολόγησης που βρίσκεται ακριβώς από κάτω. Σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας.